Η μέτρηση των δεξαμενών είναι μια διαδικασία που την κάνουμε καθημερινά στο πλοίο. Είναι απλή, αλλά συγχρόνως πάρα πολύ σημαντική, καθώς υπολογίζουμε πόσο καύσιμο έχουμε στο πλοίο, τι σλάτζ έχουμε παράξει, πόσο λάδι έχουν οι μηχανές και άλλα πολλά. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι είναι sounding και τι ullage και πότε χρησιμοποιείται το καθένα, πώς κάνουμε sounding και πώς ullage με βίντεο από το πλοίο. Θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε τους πίνακες δεξαμενών και πώς να κάνουμε γραμμική παρεμβολή. Θα αναφέρουμε κάποια συχνά λάθη στις μετρήσεις και τέλος θα δώσουμε κάποιες χρήσιμες συμβουλές. Τι είναι sounding και τι ullage? Έστω ότι έχουμε μία δεξαμενή με κάποιο υγρό μέσα, όπως βλέπουμε στο σχήμα. Η δεξαμενή μας, το sounding pipe, η σωλήνα δηλαδή που κάνουμε μετρήσεις, και εδώ η στάθμη του υγρού. Sounding είναι η μέτρηση του ύψους της στάθμης του υγρού, δηλαδή μετράμε πόσα εκατοστά υγρού έχουμε μέσα στη δεξαμενή. Ullage είναι η μέτρηση του ύψους του κενού χώρου, δηλαδή μετράμε πόσα εκατοστά κενό χώρο έχουμε μέσα στη δεξαμενή πάνω από το υγρό. Αυτός εδώ είναι ο χώρος που μετράμε όταν κάνουμε ullage και αυτός εδώ είναι ο χώρος που μετράμε όταν κάνουμε sounding. Πότε χρησιμοποιούμε το καθένα? Να ένα παράδειγμα. Ο πίνακας μας δείχνει για δεδομένο ullage ή sounding πόσος όγκος υγρού αντιστοιχεί. Βλέπουμε στον πίνακά μας για δεδομένο ullage ή για δεδομένο sounding τι όγκο υγρού έχουμε. Για οποιοδήποτε trim έχει το πλοίο. Το sounding, όπως και το ullage, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε όλες τις δεξαμενές ανεξαρτήτου υγρού. Είτε μετρήσουμε sounding είτε ullage, ο όγκος του υγρού που θα μας δώσει ο πίνακας θα είναι ίδιος. Στο παράδειγμά μας, όλη η δεξαμενή μέχρι και το χείλος του sounding pipe είναι 2.361,9 cm ή 23,62 μέτρα. Αν είχε υγρό μέχρι αυτό το σημείο, δεν θα είχες καθόλου κενό χώρο, γιατί θα ήταν όλο γεμάτο υγρό, άρα το ullage θα ήταν 0. Αν πάω και μετρήσω ullage 400 cm, είναι σαν να μέτρησα sounding 1961,9 cm. Γιατί 2361,9 cm μείον 400 μας κάνει 1961,9 και από τον πίνακα θα λάβω την ίδια τιμή είτε πάω να βρω τον όγκο του υγρού με ullage είτε με sounding. Αφού εγώ πάντα θέλω να βρω πόσο υγρό έχω μέσα στη δεξαμενή, γιατί να μετρήσω τον κενό χώρο πάνω από το υγρό και να μην κάνω πάντα sounding? Βλέπουμε εδώ μια δεξαμενή. Αν αφαιρέσω από τον ολικό όγκο της δεξαμενής τον κενό χώρο, προκύπτει ο όγκος του υγρού και αυτό κάποιες φορές είναι πιο εύκολο από το να μετρήσουμε το ίδιο το υγρό. Πότε συμβαίνει όμως αυτό? Αν έχεις μια δεξαμενή με μεγάλη ποσότητα, για παράδειγμα HFO, heavy fuel, τότε θα κάνεις ullage. Καθώς αν κάνεις sounding, θα λερώσεις τη μετροτενία με 3-4 ή ακόμα χειρότερα 15-20 μέτρα HFO και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα πρώτον, θα λερώσεις αρκετά το sounding pipe και θα σε δυσκολέψει να κάνεις και άλλες μετρήσεις. Θα χρειαστείς πολύ περισσότερο χρόνο να καθαρίσεις την ταινία από τον υπολογισμό που πρέπει να κάνουμε για να μετρήσουμε ullage και θα τον δείξουμε σε λίγο. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε ότι σε περίπτωση που είναι αρκετά μεγάλο το εξόντες του υγρού που μετράμε, η μετρατονία δεν θα βυθίζεται με ομαλό και γρήγορο τρόπο αν επιλέξουμε να κάνουμε sounding. Πώς κάνουμε sounding και ullage? Πριν προχωρήσουμε στον τρόπο που κάνουμε τις μετρήσεις, πρέπει να αναφέρουμε τον ρόλο των παστών. Τις πάστες τις χρησιμοποιούμε ώστε να είναι πιο ευκρινές στο σημείο της στάθμης του υγρού πάνω στη μετροτενία. Για να μετρήσουμε μέχρι ποιο σημείο βράχηκε η μετροτενία, πρέπει να λερωθεί ουσιαστικά η μετροτενία από το υγρό. Όμως κάποια υγρά, όπως π.χ. το νερό, δεν λερώνουν πολύ ή καθόλου την ταινία και δεν μπορούμε να διακρίνουμε τη στάθμη του υγρού. Έτσι χρησιμοποιούμε μία πάστα για νερό, η οποία αντιδράει με το νερό και φαίνεται έντονα το σημείο της στάθμης του υγρού. Το ίδιο συμβαίνει και με το ντίζελ, το οποίο είναι σχεδόν διάφανο ή έχει ένα απαλό χρώμα. Έτσι έχουμε δύο είδων πάστες, μία για νερό και μία για ντίζελ. Βλέπουμε εδώ στις φωτογραφίες. Εδώ έχουμε HFO, δεν έχουμε βάλει καθόλου πάστα, είναι ευκρινές, μπορούμε να το διακρίνουμε χωρίς πάστα. Και εδώ είναι diesel, έχουμε βάλει πάστα και βλέπουμε εδώ τη στάθμη του υγρού, όπου έχει αντιδράσει και έχει χρωματιστεί έντονα. Και μπορούμε να διακρίνουμε, αν το σκουπίσουμε δηλαδή λίγο με το δάχτυλό μας, μπορούμε να διακρίνουμε τον αριθμό που γράφει η μετροτενία. Πάμε τώρα να δούμε πώς κάνουμε τη μέτρηση του sounding.
Μια καλή πρακτική είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα εκρεμές ώστε να περιορίσουμε το σφάλμα από την κίνηση του πλοίου. Όταν το πλοίο κινείται, το εκρεμές δεν θα είναι στην κάθε θέση. Βλέπουμε εδώ ένα εκρεμές, το οποίο μπορούμε να έχουμε μαζί μας όταν κάνουμε τις μετρήσεις. Γνωρίζουμε από τον πίνακα πόσο είναι το ολικό ύψος της δεξαμενής. Καθαρίζουμε τη μετροτενία και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη μέτρηση. Βάζουμε πάστα σε ένα εύρος της ταινίας που αναμένουμε τη μέτρησή μας. Με προσοχή και κοφτά ακουμπάμε τον πυθμένα και τραβάμε πάνω την μετροτενία. Βλέπουμε σε ποιο σημείο έχει λερωθεί από τη διαφορά χρώματος. Βλέπουμε εδώ την διαφορά. Για να το σκοπίσουμε και λίγο, βλέπουμε τι διαφορά έχει με πάστα ή χωρίς πάστα. Πάμε τώρα να δούμε πώς κάνουμε ούλατζ. Για να κάνουμε μια μέτρηση ούλατζ, θα πρέπει να ξέρουμε πού περίπου βρίσκεται η στάθμη του υγρού, ώστε όταν θα ρίξουμε τη μετροτενία να μην τη λερώσουμε πάρα πολύ. Μπορούμε να βρούμε τη στάθμη της δεξαμενής από τον υπολογιστή του Engine Control Room, ο οποίος παίρνει σήμα από τον αισθητήρα. Στο παράδειγμά μας, βλέπουμε ότι έχουμε sounding 440 μέτρα. Άρα τώρα δεν θα ρίξουμε στην τύχη τη μετροτενία. Βλέπουμε επίσης ότι το ύψος της δεξαμενής μέχρι το χείλος του sounding pipe είναι 12,33 μέτρα. Εμείς μετρήσαμε sounding 440 μέτρα, άρα βάσει του υπολογιστή αναμένουμε 12,33 που είναι το συνολικό ύψος, μείον 4,40 που είναι το sounding, να πάρουμε 7,93 μέτρα ούλατζ. Άρα θα ρίξω 10-20 εκατοστά παραπάνω τη μετροτενία, ώστε να φτάσει σίγουρα στο υγρό, έστω ότι ρίχνω 8 μέτρα. Τι αναμένω? Αναμένω βάσει του υπολογιστή να λερωθεί κατά 7 εκατοστά. Ετοιμαζόμαστε να κάνουμε τη μέτρησή μας. Ρίχνουμε τη μετροτενία, καθαρίζουμε όπου είναι λερωμένη και θα βάλουμε πάστα 10 με 20 πόντους πάνω στη μετροτενία. Αν και τώρα μετράμε HFO και δεν χρειάζεται γιατί το αποτέλεσμα είναι πολύ εμφανές. Προσέχουμε να ρίξουμε ακριβώς 8 μέτρα. Τραβάμε τη μετροτενία. Βλέπουμε ότι έχει λερώσει μέχρι τα 26 εκατοστά. Άρα τα 26 εκατοστά είναι υγρό. Άρα θα πρέπει να αφαιρεθούν από τα 8 μέτρα για να βρούμε το ούλατζ. 8 μέτρα μείον 26 εκατοστά είναι 7 μέτρα και 74 εκατοστά. Και αυτό είναι το ούλατζ μας. Δηλαδή ο κενός μας χώρος. Έχουμε επομένως μία απόκλιση από την τιμή του υπολογιστή. Κάποιες φορές έχουμε απόκλιση της μέτρησης του υπολογιστή με την μέτρηση με τη μετροτενία. Αυτό μπορεί να συμβεί λόγω κακής μέτρησης, είτε λόγω καιρού, είτε λόγω λάθους προορισμού του trim, είτε λόγω προβληματικής λειτουργίας του αισθητήρα ή λόγω κακής ρύθμισης των παραμέτρων του υπολογιστή. Τώρα θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε τους πίνακες δεξαμενών και θα εξηγήσουμε πώς κάνουμε γραμμική παρεμβολή. Ωραία, κάναμε τις μετρήσεις μας και τώρα πρέπει να πάμε με τα αποτελέσματά μας στους πίνακες και να βρούμε τον όγκο του υγρού. Έστω ότι έχουμε τη δεξαμενή αυτού του πίνακα. Μας δίνει μόνο sounding, καθώς η δεξαμενή περιέχει μέσα λάδι και το ύψος της είναι μικρό. Βλέπουμε είναι 80 εκατοστά. Άρα δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε ούλατζ. Το υπόλοιπο ύψος μέχρι τα 199,1 εκατοστά είναι το ύψος του sounding pipe. Πρακτικά δεν αλλάζει η ποσότητα του υγρού, επίσης είναι πάνω από τη δεξαμενή, επομένως δεν προσμετράται στη χωρητικότητά της. Τι παρατηρούμε στον πίνακα? Βλέπουμε ότι για sounding 0 έχουμε 0,2 κυβικά υγρό, για trim 0. Αυτό σημαίνει ότι το σημείο κάτω από το sounding pipe δεν είναι το χαμηλότερο της δεξαμενής, δηλαδή μπορεί να είναι κάπως έτσι. Εδώ είναι η δεξαμενή μας, το sounding pipe, η στάθμη. Αν εμείς ρίξουμε τη μεζούρα, θα έρθει μέχρι αυτό το σημείο, επομένως θα υπάρχει μια ποσότητα υγρού η οποία δεν θα λερώσει τη μετροτενία μας. Τι άλλο παρατηρούμε στον πίνακα? Αν ανέβουμε ανά 10 εκατοστά, πάμε στα 0,8 κυβικά, δηλαδή 0,6 κυβικά παραπάνω.
Ωραία. Αν ανέβουμε άλλα 10, δηλαδή πάμε στα 20 εκατοστά, θα πάμε στα 1,5 κυβικά. Δηλαδή 0,7 κυβικά παραπάνω. Αν κάνουμε το ίδιο για όλες τις στάθμες, βλέπουμε ότι ανεβαίνοντας ανά 10, δεν ανεβαίνει το ίδιο όγκος του υγρού. Τι σημαίνει όμως αυτό? Αυτό σημαίνει ότι το σχήμα της δεξαμενής δεν είναι ένα απλό ορθογώνιο παραλληλεπίπεδο. Μπορεί να αλλάζει το σχήμα καθώς ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Για παράδειγμα, αυτή εδώ η δεξαμενή. Βλέπουμε ότι όσο ανεβαίνει η στάθμη του υγρού, ο όγκος της δεξαμενής είναι μεγαλύτερος, άρα θα έχει όλο και μεγαλύτερη αύξηση. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο. Βλέπουμε ότι ο πίνακας είναι ανά 10 εκατοστά, καθώς δεν γίνεται να μας δίνεται για κάθε δεξαμενή του πλοίου ένας πίνακας με ακρίβεια χιλιοστού. Θα ήταν τεράστιο το βιβλίο των πινάκων και δεν υπάρχει και λόγος. Ωραία. Ας πούμε όμως ότι μετράμε 33 εκατοστά sounding. Πού θα πάω στον πίνακα? Εδώ πρέπει να αναφέρουμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε μέθοδο των τριών και να πούμε στα 10 εκατοστά έχουμε 0,7 κυβικά, στα 33 εκατοστά πόσο. Καθώς όπως δείξαμε προηγουμένως, στη δεξαμενή μας δεν ανεβαίνει αναλογικά ο όγκος. Και εδώ έρχεται η χρησιμότητα της περίφημης γραμμικής παρεμβολής. Αυτός είναι ο τύπος της γραμμικής παρεμβολής. Το δεδομένο μου είναι το sounding. Το δεδομένο μου σε αυτόν τον τύπο είναι πάντα το χ. Ψάχνω τον όγκο, που θα είναι το ψ. Έστω ότι το χ είναι 33 και ψάχνω σε ποιο ψ αντιστοιχεί. Το χ1 είναι 30, το χ2 είναι 40. Το ψ1 είναι 2,3 και το ψ2 είναι 3,2. Πάμε να λύσουμε τον τύπο. Αντικαθιστούμε. Όπου ψ1, ψ2, χ1, χ2 βάζουμε τις τιμές από τον πίνακα. Λύνουμε την εξίωσή μας και βήμα-βήμα καταλήγουμε ότι το ψ είναι 2,57 κυβικά. Συχνά λάθη στις μετρήσεις. Όταν κάνουμε πολλές συνεχόμενες μετρήσεις με τη μετατενία, λερώνεται το sounding pipe και αλλοιώνεται ή γίνεται πιο δύσκολη η μέτρησή μας. Όταν ρίχνουμε τη μετατενία παραπάνω, βλέπουμε εδώ στο σχήμα μία σωστή μέτρηση με τη μετατενία. Αν εμείς τη ρίξουμε παραπάνω, τότε θα λυγίσει λίγο η μετατενία με αποτέλεσμα να μετρήσουμε περισσότερο από ό,τι έχουμε στην πραγματικότητα. Το σωστό είναι με το που ακουμπήσει η μετροτενία στον πάτο να την τραβήξουμε πάνω. Αλλιώς θα λυγίσει και θα μετρήσουμε παραπάνω. Και τέλος, όταν ρίχνεις τη μετροτενία χωρίς να είναι το καράβι σε οριζόντια θέση. Μπορούμε να δούμε αν έχει κλείσει το καράβι από τον υπολογιστή στο Engine Control Room και βλέπουμε τη διαφορά στη στάθμη. Κάποιες χρήσιμες συμβουλές. Πρώτα πρέπει να ξέρουμε τι είναι η κάθε δεξαμενή, τι περιέχει και από πού προέρχεται το υγρό της. Έτσι ώστε όταν πάμε να κάνουμε μία μέτρηση, να ξέρουμε αν θα πρέπει να έχει ανέβει, κατέβει ή παραμείνει ίδια η στάθμη της. Για παράδειγμα, μία δεξαμενή που είναι κλειστή, απομονωμένη, δηλαδή δεν έχουμε είσοδο και έξοδο του υγρού της, αν πάμε να τη μετρήσουμε και τη βρούμε διαφορετική από την προηγούμενη ή τη χθεσινή μας μέτρηση, τότε ένα από τα παρακάτω συμβαίνει. Ή έχουμε κάνει λάθος μέτρηση, ή έχει αλλάξει κλίση του πλοίου, ή έχουμε διαστολή συστολή του υγρού λόγω διαφοράς θερμοκρασίας, ή και το πιο σημαντικό, να έχουμε διαρροή του υγρού και να πρέπει να το ερευνήσουμε περαιτέρω. Επομένως, γνωρίζοντας τις δεξαμενές μας, μπορούμε να αξιολογήσουμε καλύτερα τις μετρήσεις μας και να βγάλουμε χρήσιμα συμπεράσματα. Επίσης, τις μετρήσεις χρησιμοποιούμε για να συμπληρώσουμε το ημερολόγιο του μηχανοστασίου αλλά και το βιβλίο του πετρελαίου, το οποίο είναι από τα σημαντικότερα έγγραφα στο πλοίο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο στο Marine Education. Αφήστε κάτω τα σχόλιά σας και τυχόν απορίες. Και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο που θα ακολουθήσουν.